Γεια σας, είμαι ο Νίκος Καλογερόπουλος. Έχω έρθει στο Maker Faire με αυτό που έφτιαξα για το καλοκαίρι, που πήρε 5 μήνες. Είναι η ρέπλικα του Rio Αντιρίου στην Πάτρα. Όλοι, όπως λέω στους ξένους, a very famous bridge in Greece. Όλη εκ της οποίας μαζί με τη λεπτομέρεια εδώ πέρα είναι 3D printed από αυτό το εκτυπωτή. Μου πήρε 40 ώρες να το σχεδιάσω όλοι στο SolidWorks. Οι 250 ώρες να την εκτυπώσω μαζί με όλα τα αποτυχημένα πρωτότυπα και άλλες πάρα πολλές μέρες για να τα κάνω όλα μαζί, να τη βάψω, να την τελειοποιήσω, να τα κολλήσω όλα μαζί με πάρα πολλά σωληνάρια κόλλα, να βάλω το νερό, το οποίο παρένθεση είναι από σαπούνι, και τελικά να τη μεταφέρω εδώ. Και επειδή με ρωτάνε πάρα πολύ ότι τι κάνει, γιατί την έφερες, πώς τη σχεδίασες, πρώτον είναι ένα κτίσμα που μου αρέσει πάρα πολύ, από την πρώτη φορά που την είδα την αγάπησα, και δεύτερον θέλω να δείξω ότι το 3D printing δεν είναι μόνο για να εκτυπώνουμε διάφορα γαλματάκια, για να φτιάχνουμε διάφορα περίεργα πράγματα. Θέλω να δείξω ότι είναι κατά κόρον additive manufacturing. Θέλω να δείξω ότι πρέπει να χρησιμοποιείται και μπορεί να χρησιμοποιείται μηχανολογικά για τεράστια έργα. Και ελπίζω ότι αυτό το κατάφερα τώρα με αυτό που έχω αστηρόπλο.